Εδώ. Θυμάμαι αυτή την πόρτα. Ανοίγει. Όχι, είναι κλειστή. Είναι κλειστή. Οκ. Για πάμε από εδώ. Όχι, από εδώ Α, ήρθαμε. Οκ, πάμε από εδώ να δούμε. από εδώ ξεκινήσαμε. Από εδώ ξεκινήσαμε. Από εκεί ήρθαμε, από εκεί ξεκινήσαμε. Πώς γίνεται. Όπα, μην με βαράς. Ξεκινήσαμε και από εκεί ήρθαμε. Οκ, πάμε από εδώ. Εδώ τι είναι τόλοι. Σπασμένα όλα, ανοίγει η πόρτα. Αυτά δεν ανοίγουνε. Όχι. Ωραία, exit. Γράφει αυτό. Να. Dreams come Να, true. κοίτα εδώ. Έλα εδώ. Α, έλα. Art department, Ink machine, θέατρο και break room. Α, τα γράφει. Dreams come true. Τόλοι, για περίμενε, ανοίγει αυτή. Όχι, δεν ανοίγει. Στο μεταξύ είναι όλα σπασμένα, έτσι πεταμένα, Ωραίο. Πάμε στο ink machine. Τώρα βέβαια εγώ δεν... για, ναι.